I love cheese. We all love cheese. And Greece is literally a paradise with an ancient tradition in dairy farming and cheese making. Given the country's mountainous terrain, local milk production is largely focused on sheep and goat milk, preserving flavors and methods that have been developed over centuries. Let's explore the vast tradition of certified Greek dairy products and discover some of the most exciting cheeses. Τα ζαγοροχώρια των Ιωαννίνων βρίσκονται σε υψόμετρο 1.160 μέτρων στις πλαγιές του όρους Τύμφη. Η άγρια ομορφιά των βουνών, τα πυκνά δάση και τα αμέτρητα ορεινά μονοπάτια έχουν καταστήσει την περιοχή μοναδικό προορισμό που η φήμη του έχει ξεπεράσει τα σύνορα της Ελλάδας. Ένα ορόσημο της περιοχής είναι και η Σαρακατσάνικη Στάνη, μια πιστή αναπαράσταση ενός παραδοσιακού οικισμού Σαρακατσάνων, μιας από τις βασικές πληθυσμιακές ομάδες νομάδων κτηνοτρόφων της περιοχής. Εδώ παράγεται το ιδιαίτερο ημίσκληρο τυρί κασκαβάλι, το οποίο πρόσφατα πιστοποιήθηκε ως προϊόν γεωγραφικής ένδειξης. Σοφία και Ελευθερία. Τα είπα σωστά? Σωστά, ναι. Σοφία και Ελευθερία. Πείτε μας λίγο πού βρισκόμαστε γενικότερα και λίγο πιο συγκεκριμένα. Λοιπόν, γενικότερα βρισκόμαστε στα Ζαγοροχώρια. Εδώ το σημείο θεωρείται ότι ανήκει στο Σκαμνέλι, στο χωριό που είναι λίγο παρακάτω. Το πιο κοντινό χωριό είναι το Σκαμνέλι. Ναι. Και πιο συγκεκριμένα? Και πιο συγκεκριμένα βρισκόμαστε στη Σαρακατσάνικη Στάνη. Εδώ το σημείο λέγεται Γυφτόκαμπος και είναι ένα φυσικό μουσείο, αναπαράσταση της ζωής των Σαρακατσαναίων τότε και του τρόπου που έφτιαχναν τις καλύβες τους και ερχόταν και ζούσαν στο βουνό τους καλοκαιρινούς μήνες. Μολέρις μπερμπάτσου, μπερμπάτσου μολαλάσου, αλασούλου καημένη, καημένη, οχ καημένη. Τι θα κάνουμε? Θα κάνουμε το κασκαβάλ σαγανάκι, τηγανιτό, αναδεικνύει τη γεύση του, έχει πολύ ωραία γεύση, απαλή, βουτυρένια και έτσι αναδεικνύεται περισσότερο, σερβίρεται με λεμονάκι, με μια μαρμελάδα λεμόνι, με μια μαρμελάδα ντομάτας. Από τι γάλα είναι φτιαγμένο το κασκαβάλι? Είναι από πρόβιο γάλα, κυρίως. Χρησιμοποιούσαν και γίδινο κάποιες φορές. Αγελαδινό ποτέ? Αγελαδινό πιο σπάνια ακόμα, γιατί κυρίως είχαν πρόβατα εδώ πέρα οι βλάχοι και οι Σαρακατσάνοι στα βουνά. Έντονα. Οπότε είναι. Ναι, ναι. Και πολύ πλούσιο σε γεύση. Ειδικά έτσι άψητο, έχει πολύ έντονη γεύση. Καταλαβαίνεις ότι είναι από ζώα φτιαγμένο, από αυθεντικό γάλα. Ναι, είναι βαρύ και το γάλα δηλαδή που προέρχεται, γι' αυτό είναι και έντονη και η γεύση του. Τι είναι αυτό που ενώνει τους βλάχους, η γλώσσα? Η γλώσσα, σίγουρα, η καταγωγή, οι παραδόσεις τους, τα έθιμά τους, οι φορεσιές τους. Το κασκαβάλι είναι ένα τυρί από την παράδοση των νομάδων, των Σαρακατσάνων. Ναι, ή των βλάχων. Και των βλάχων που μετακινούταν. Απλά επειδή σαν τυρί φτιαγνόταν στις μεταφορές, στις μετακινήσεις τους πάνω στα άλογα, θεωρείται ότι είναι των ομαδικών φυλών ένα τυρί. Τώρα, θα χρειαστούμε το κασκαβάλ, κάσο, τυρί, άπα, το νερό, φαρίνε, το νερό, άπα, φαρίνε, φαρίνα το αλεύρι. φαρίνε το αλεύρι. Αυτό θα χρειαστούμε. Κασκαβάλι, έτσι. Και ουμλέμνο, που είναι το λάδι, που ουσιαστικά σημαίνει βούτυρο και δέντρο, γιατί είναι το έλαιο του δέντρου. Επειδή εδώ δεν είχαν ελιές πάνω, σου έλεγαν λάδι, λιπαρό, εμείς έχουμε το βούτυρο, βγαίνει από τα δέντρα, ουμλέμνο. Οπότε σήμερα θα δοκιμάσουμε ένα κομμάτι της ιστορίας, έτσι. Ναι. Θέλουμε νεράκι εδώ πέρα. Εδώ είσαι. Θα το πανάρουμε 3 φορές, γιατί είναι αρκετά βουτυρένιο. Οπότε θέλουμε να μην μας χυθεί απ' έξω, να μην μας λιώσει, να μην φύγει το τυρί. Θέλουμε πολύ κολαδάκι, να πιάσει ωραία κρουστίτσα. Θα βάλω στα μισά εγώ από εδώ λεμόνι. Ωραία. Για να δοκιμάσουμε. Και στα άλλα τι θα βάλουμε? Και στα άλλα θα δοκιμάσουμε τη μαρμελάδα λεμόνι.
Καλή σου όρεξη για δοκίμαση. Λοιπόν, εδώ έχει λεμονί. Εδώ έχει λεμονάκι. Εδώ έχει Και τέτοιο. εδώ έχει μαρμελάδα. Να δοκιμάσουμε πρώτα ένα με λεμόνι. Απίστευτο μπανάρισμα, Σοφία. Δοκίμασε και με τη μαρμελάδα. Είναι αρωματισμένη με λουίζα. Έχει μέσα. Και τι κάνει, ταιριάζει ακόμα πιο πολύ με κάτι αλμυρό. Δεν είναι και πολύ γλυκιά, είναι ωραία. Ναι, γι' αυτό ταιριάζει και στο τυράκι. Εξαιρετικά. Σοφία, Ελευθερία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ από καρδιάς για τη φιλοξενία και τη συνταγή και όλες αυτές τις πληροφορίες. Εμείς περάσαμε καταπληκτικά. Θυμήστε μου που είμαστε. Είμαστε στο Γυφτόκαμπο, λέγεται εδώ η περιοχή. Το χωριό. Σαρακατσάνη και Στάνη εδώ το σημείο. Το χωριό στο οποίο εντάσσεται είναι το Σκαμνέλι. Το Σκαμνέλι. Το Σκαμνέλι. οποίο είναι ένα από τα. 46 χωριά του Ζαγορείου. Μια χαρά. Οπότε έχουμε να επισκεφτούμε άλλα 45. Άλλα 45 χωριά. Ξεκινήσαμε πολύ καλά. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Εδώ, στη Δυτική Μακεδονία, στο νομό Γρεβενών, ρέει ο Βενέτικος ποταμός, ένας από τους μεγαλύτερους παραπόταμους του Αλιάκμονα. Τα γάργαρα νερά του διασχίζουν κατά πράσινα τοπία, φαράγγια και κοιλάδες. Είναι δημοφιλής στους λάτρεις της περιπέτειας για βουτιές, ράφτινγκ, αλλά και πεζοπορικές διαδρομές. Σύμφωνα με τον Θρύλο, στις στενές πύλες του Βενέτικου, ο Μέγας Αλέξανδρος πέρασε το ποτάμι με ένα άλμα, καβάλα στο άλογό του, τον Βουκεφάλα. Εδώ βρίσκεται και ο εθνικός δρυμός της Πίνδου, γνωστός ως Βάλια Κάλντα, που στα βλάχικα σημαίνει ζεστή κοιλάδα. Ένα παραμυθένιο δάσος με πλούσια χλωρίδα και πανίδα που αποτελεί την μόνιμη κατοικία της καφέ αρκούδας. Πέρα από την ιστορία, η περιοχή έχει παράδοση τόσο στην καλλιέργεια οσπρίων όσο και στην κτηνοτροφία, με ντόπιους και επισκέπτες να απολαμβάνουν καθημερινά τοπικούς μεζέδες συνοδεία τσίπουρου. Ένας από τους πιο ξεχωριστούς είναι ο μπάτζος. Ένα τυρί με ελαφρώς πικάντικη αλμυρή γεύση, το οποίο παράγεται κατεξοχήν στη Δυτική Μακεδονία και άλλες περιοχές της Βόρειας Ελλάδας και αποτελεί ένα από τα πιο εκλεκτά προϊόντα της περιοχής. Λοιπόν, Γιάννη, για ποιο λόγο έχουμε έρθει εδώ και πού είναι το εδώ? Εδώ είμαστε στους πρόποδες της Πίνδου. Είμαστε σε ένα κομμάτι του Βενέτικου. Ο Βενέτικος είναι ο ποταμός που διασχίζει την Πίνδο. Είμαστε στα Γρεβενά, σε ένα πολύ ωραίο, όπως βλέπεις, τοπίο. Ήρθαμε για να σου συστήσω το μπάτζιο. Μπάτζιος ή μπάτζος? Μπάτζιος επισήμως, στην τοπιολαλιά μπάτζος. Γιατί τύρι πρόκειται? Είναι ένα ιδιαίτερο τυρί εγωπρόβιο αερός. Οι τρύπες του μας δείχνουν την ορίμανσή του. Είναι ιδιαίτερα αλμυρό. Είναι ένα τυρί που το κάνουμε σαγανάκι, παραδοσιακά. Μπάτζος με αυγά, τσιπουρομεζές από τους πάρα πολύ λίγους. Εγώ όμως σήμερα θα σου συστήσω μια συνταγή. Επειδή υπήρχε φτώχεια, πως όταν κατεβάζαν τα ζώα τους προς την Ελασσόνα για να βοσκήσουν το χειμώνα, γιατί εδώ είχαμε χειμώνα, όχι αστεία, τα υπολείμματα από όταν φτιάχναν τον μπάτζιο γινόταν ένα κεφτεδάκι, το οποίο αρχικά δενόταν, εμείς θα το κάνουμε στην αρχική του μορφή, με νερό, αλεύρι, μπάτζιο, και για να χορτάσει ήταν πέτουρο. Το πέτουρο είναι ένα ζυμαρικό αλαζάνι, σπασμένο, όπως βλέπεις ακανόνιστα, για τους βοσκούς όταν ανεβαίνανε, όταν γυρνάγανε. Βλέπεις έναν σχετικά φρέσκο μπάτζιο, περίπου 4 μηνών είναι αυτός. Το καταλαβαίνεις και από τις τρύπες αλλά και από τη βουτυράδα. Δεν έχει χαθεί η βουτυράδα του, έχει τα υγρά του. Αρκετά αλμυρό τυρί. Ναι, πολύ αλμυρό τυρί. Δεν προσθέτουμε ποτέ αλάτι στο μπάτζο. Θα σου φτιάξω μια πολύ φτωχή συνταγή. 4 υλικά, δυόσμος, πέτουρα, μπάτζιος, νερό, αλεύρι. Αργότερα το νερό με το αλεύρι αντικαταστάθηκε με αυγό. Όπως βλέπεις λοιπόν, σπάμε όσο γίνεται περισσότερο. Φρέσκος δυόσμος. Εγώ πάντα βάζω αρκετό. Στρογγωμένος δυόσμος λοιπόν. Και εδώ ξεκινάει η όλη τεχνική. Εγώ συνήθως εδώ το μετράω. Έχω βάλει το δικό μου μέτρο, δηλαδή περίπου μία αντεσούπ μικρή χρησιμοποιούμε στο αλεύρι και περίπου 60... Μία κουταλιά του Γιάννη δηλαδή. Έτσι. Ωραία. Και περίπου 60 ml νερό. Ανακατεύουμε λοιπόν. Εννοείται τελείως ακανόνιστα, δεν δίνουμε κανένα σχήμα. Μας ενδιαφέρει καθαρά να φάμε ένα
τσιχλωτό κεφτέ από τυρί. Όπως βλέπει γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Ουσιαστικά θέλουμε να πάρει κρούστα από τη μια πλευρά και από την άλλη. Τραγανό είναι αλμυρό. Είναι αλμυρό και καταλαβαίνω τον λόγο που υπάρχει και η συνταγή με τα αυγά. Θα μου πεις γιατί είχαν και αυγά, είχαν πρόσβαση. Αλλά είναι το αυγό είναι και κάτι που χρειάζεται το αλάτι. Τώρα εδώ πέρα έχουμε πολύ πιο έντονο το στοιχείο της πρώτης ύλης, του τυριού. Σαφέστατα. Ναι. Εδώ είναι καθαρή η συνταγή, είναι καθαρή γεύση. Παραδοσιακοί μπατζοκεφτέδες. Μπατζοκεφτέδες. Εξαιρετική. Γιάννη, ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Στην πρώτη εκδοχή τους.